κάθεται πάνω. Είναι επειδή έβαλες γάλα. Δεν έβαλε γάλα. Γι' αυτό με δεν είχε γάλα κάνω στον πάντο. Καλή μαλακίες κάνει άρα. Μια ράχη στα μαλλιά σου! Έχω την εντύπωση. Δεν το κάνεις στην κάρτα. Ένα μαλλί να ράψει. Μια τρίχα στα μαλλιά σου. Θα κάνω βιντεοκλιπάκι μετά δώσω. Έχω και solo παράσταση. Ένα κάνουμε duck face. Τι duck face. Πώς κάνεις το face. Έλα ρε, αυτούς κοροϊδεύουν. 4 Μαΐου είναι παγκόσμια μέρα της Star Wars. Και λέγεται May the 4th be with you. Αλήθεια. May the 4th. Έκανα παγκόσμια μέρα Star Wars. May the 4th. Παγκόσμια μέρα για παγκόσμια μέρα. Γίνεται να βάλω και το Vader μέσα. Θα βάλω το Darkwing Duck. Όχι, γλώσσα βγάλε ρε, να το παίξεις πελίτσα. Θέλεις να σου φτιάξω κοτόπουλο με τα μάτια να Βασικά δεξιά-αριστερά. Δεξιά-αριστερά δεν είναι ωραίο. Βασικά ναι, δαγκώνεις και λίγο. Εύκολο είναι. Μην τα μαγνητογραφείς αυτά μαλάκα. Τώρα τραβάσω ένα. Εσύ που σου το γυρεύεις ποτέ. Είναι 3D. Εγώ δεν είπα ότι σε προσέχει. Τι? Εσύ που την προσέχει. Του είδατε που έκανα συναυλία με ολογράμματα.